Δεν είσαι τεμπέλης. Απλά το νευρικό σου σύστημα είναι σε survival mode. Όταν ο εγκέφαλός σου είναι σε απειλή, δεν τον ενδιαφέρει το to-do list σου. Αυτό που έχεις να κάνεις δηλαδή. Τον ενδιαφέρει μόνο να σε προστατεύσει. Γι' αυτό και κολλάς μπροστά σε δουλειές που ξέρεις ότι είναι πάρα πολύ απλές για εσένα. Δεν είναι θέμα του χαρακτήρα σου, είναι θέμα υπερφορτωμένου νευρικού συστήματος. Πρώτα λοιπόν ρυθμίζουμε το σώμα να ηρεμήσει, να νιώσει ασφάλεια και μετά ζητάμε την απόδοση. Όχι το αντίστροφο, δεν μπορεί το σώμα σου να αποδώσει όταν το νευρικό σου σύστημα έχει κλατάρει. Πριν λοιπόν σε βρήσεις για την αναβλητικότητά σου, δοκίμασε 3 βαθιές ανάσες και μία μικρή κίνηση στο σώμα σου και μετά ξεκίνα με το μικρότερο δυνατό βήμα.